Αυτό που βλέπεις δεν είναι ένας απλός καθαρισμός και γεια σας, είναι ένα κόμπι manicure, το οποίο είναι σε πραγματική μορφή και όχι ένα reel 15 δευτερολέπτων. Αλλά αν καταλάβεις αυτή τη τεχνική, είμαι σίγουρη πως θα αλλάξει όλη σου τη δουλειά. Εάν θέλεις να δουλεύεις σαν επαγγελματίας και σωστά χωρίς να τραυματίσεις, πάμε να σου δείξω το σωστό δρόμο. Το κόμπι, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι ο συνδυασμός ψαλιδάκι με τροχό. Αλλά δεν είναι τόσο απλό όσο το λέμε. Υπάρχει μια ολόκληρη θεωρία πίσω από αυτό. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρουμε την ανατομία του δέρματος. Πρέπει να ξέρουμε ότι σε αυτή την επιδερμίδα μπορούμε να κάνουμε το κόμπι. Πρέπει να ξέρουμε τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε και έχουμε μπροστά μας, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, έχει κατάλληλη προδιαγραφή για ένα κόμπι manicure ή όχι. Και πάνω απ' όλα είναι να ξέρουμε το πελάτη που έχουμε απέναντί μας. Μπορούμε να κάνουμε κόμπι στο χέρι του ή όχι, θα τραυματιστεί, με παίρνει, όχι, βάθος, πρέπει να τα ξέρουμε όλα αυτά. Είναι ένας συνδυασμός τεχνικών με σκοπό να βγει ένα φυσικό, λίο και καθαρό αποτέλεσμα που να έχει διάρκεια. Τι γίνεται με τη συντήρηση και το κόμπι manicure? Πώς θα καταλάβουμε εάν τα έχουμε πάει καλά και άμα δεν έχουμε κάνει κάτι λάθος? Στην συγκεκριμένη φάση θα παρατηρήσουμε πως η επιδερμίδα είναι λία, όμορφη και καθαρή. Λάμπει. Αυτό σημαίνει πως έχουμε κάνει ένα πολύ ωραίο κόμπι, δεν έχουμε ξεπεράσει όρια της επιδερμίδας και γενικά έχει πάει πολύ καλά η κατάστασή μας. Ενώ στη συγκεκριμένη φάση βλέπουμε ότι έχει ξέφτια, βλέπουμε ότι έχει ξεραθεί η επιδερμίδα και οι τραυματισμοί μπορεί να μην προκύψαν από εμάς, αλλά δεν το βάζουμε σε μεγάλες παρενθέσεις. Εκεί σημαίνει πως έχουμε ξεπεράσει όρια επιδερμίδας, έχουμε βγάλει περισσότερα κερατινοκύτταρα στην επιφάνεια της επιδερμίδας και γι' αυτό μας προκάλεσε και σκληρύνσεις. Εμένα το κόμπι μετράει από 3 βασικά πράγματα. Να ξέρουμε πάρα πολύ καλά την ανατομία του δέρματος. Άμα δεν ξέρεις ανατομία δέρματος, δυστυχώς δεν μπορείς να κάνεις σωστό κόμπι. Να ξέρεις να κάνεις προετοιμασία χωρίς βία. Να ξέρεις να χρησιμοποιείς το τροχό σου, να μην πιέζεις, να μην δίνεις υπερβολική τριβή σε σημεία. Και πάνω απ' όλα να ξέρεις πώς να κόψεις με το ψαλιδάκι. Πρέπει να ξέρεις να ελέγχεις το όριο και το βάθος που θα κόψεις. Μην το παρακάνεις, γιατί θα έχουμε συντριβάνει από αίμα. Πάμε τώρα να σου δείξω πώς κάνω εγώ ένα κόμπι manicure, το οποίο δεν είναι ο μοναδικός τρόπος, αλλά είμαι σίγουρη πως δεν θα έχεις τραυματισμούς και θα σου φέρει 100% την εμπιστοσύνη από τους πελάτες σου. Πρώτο βήμα και σημαντικό. Πρέπει πριν ξεκινήσεις τη διαδικασία να ελέγχεις το χέρι. Πρέπει να ελέγξεις το χέρι πώς είναι, ποια είναι η εμφάνισή του, τι ταλαιπωρία έχει τραβήξει προηγουμένως και να πάρεις και ένα μικρό ιστορικό. Δεύτερο και σημαντικό βήμα είναι η ανασήκωση της παρανυχίδας. Πρέπει να ξεκολλήσουμε την παρανυχίδα από την ηχεία πλάκα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε ξεκάθαρα τι θα λιάνουμε με τον τροχό. Τρίτο βήμα είναι το λιμάρισμα. Λιμάρουμε το ελεύθερο άκρο, του δίνουμε σχήμα και την ανοιχεία μας πλάκα. Πρέπει να λιμάρουμε όλη την ανοιχεία πλάκα, μην αφήσουμε σημάδι γυαλάδας γιατί θα έχουμε αίματα. Τέταρτο βήμα είναι να πάρουμε τη φλόγα μας και να ξεκινήσουμε να λιένουμε, όχι να σκάβουμε, να λιένουμε το επωνύχιό μας. 10 με 15.000 στροφές το λεπτό είναι καλές, δεν χρειάζεται ούτε λιγότερο ούτε παραπάνω. Θα χρησιμοποιήσουμε κίτρινη, κόκκινη ή μπλε διαμαντόφρεζα. Μην δω πράσινο, μαύρο, μοβ, σπάνιο για διαμαντόφρεζα, αλλά μην το δω. Ούτε καμιά φρέζα καρβιδίου, μόνο διαμαντόφρεζα χρησιμοποιείται για την επιδερμίδα και την ανοιχεία πλάκα. Αν βάλεις οποιοδήποτε άλλο, το έχεις καταστρέψει.
5ο βήμα, κόψιμο της παρανυχίδας. Όχι το υπονυχείο. Το υπονυχείο βρίσκεται κάτω από την παρανυχίδα. Η παρανυχίδα είναι η προεξοχή της εγγύης πτυχής, είναι νεκρά κύτταρα. Να το έχουμε υπόψη μας αυτό, είναι κάτι πολύ βασικό. Κόβουμε με ψαλιδάκι με την ακρούλα με τη μύτη. Μην μου το κόψετε μονοκόμματα με όλη την επιφάνεια του ψαλιδιού, γιατί θα υπάρχουν θέματα. Θα κάνουμε διπλή δουλειά και τζαμπακόπους. Θα κρατήσουμε το ψαλιδάκι μας ίσια, βήμα πίσω από βήμα, παράλληλα με την παρανυχίδα. Μην μου κόψετε εκεί και μετά το κοιτάτε και το σκίσετε με το χέρι και μετά θα πείτε ωραία είναι, συνεχίζω και κόβω. Και πρέπει να ξέρουμε ποια είναι τα όρια. Κόβουμε μόνο τα νεκρά κύτταρα, δεν σκάβουμε. Και το τελευταίο βήμα είναι να καθαρίσω πάρα πολύ καλά την περιοχή, να φύγει κάθε ίχνος σκόνης. Θέλω να σημειώσω ένα μικρό tip, το οποίο θα σας βοηθήσει και εμένα πραγματικά με είχε βοηθήσει στην αρχή, κανείς δεν μου το είπε και το βρήκα μόνη μου. Μην επιμένεις με τη διαμαντόφρεζα πριν καθαρίσεις. Μπορεί να δεις σκόνη και εσύ να κάτσεις με τη διαμαντόφρεζα και να πιέζεις και να καθαρίζεις και να λες μα γιατί δεν βγαίνει, ενώ στην τελική απλά είναι αφυδατωμένο και έχει σκόνες. Γι' αυτό πριν κάνεις το οτιδήποτε παραπανίσιο, καθάρισε καλά την επιφάνειά σου, ενυδάτωσέ την μόνο την επιδερμίδα, μην μου βάλεις λάδι με το κιλό και μετά δες το τελικό αποτέλεσμα. Άμα δεις κάτι να ξέφυγε, εκεί μπορείς να το ξαναμαζέψεις με το ψαλιδάκι. Αυτό για σένα μπορεί να είναι απλά μια τεχνική, αλλά για τον πελάτη είναι ένα αίσθημα wow, κάποιος με περιποιείται και κάποιος ξέρει τι κάνει, γνωρίζει τη δουλειά του πολύ καλά. Αυτό το συναίσθημα πρέπει να βγάλεις στον πελάτη έτσι ώστε να ξαναέρθει τον επόμενο μήνα. Αφού έμεινες μέχρι το τέλος του βίντεο, θέλω να σου δώσω μια μικρή συμβουλή. Αν θέλεις να βγάλεις κι εσύ τέτοιο αποτέλεσμα, όμορφο, λίο και καθαρό, χωρίς τραυματισμούς, μπορείς να το κάνεις. Απλά πρέπει να ανοίξεις κι άλλες πόρτες στην δουλειά σου και να μην μείνεις στάσιμη στο ίδιο σημείο. Εάν σου φάνηκε ενδιαφέρον το βίντεο μου, περιμένω να κάνεις μια εγγραφή και ένα like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον content.